ξεκινήσει? Έχουμε ξεκινήσει? Ναι. Δημήτρη, να σου κάνω μια ερώτηση. Τι δουλειά κάνεις? Βιντεολήπτης, editor, social media. Βιντεολήπτης, editor. Αν σε ρωτούσα εγώ, εσένα, αν θα ήταν καλό να κάνω βίντεο ή να βγάλω φωτογραφίες για τη δουλειά μου, τι θα μου έλεγες? Σίγουρα ναι. Άρα, σήμερα στην ερώτηση να προγραμματίσω το αυτοκίνητό μου, θα σας πω ναι, γιατί γαμπάει. Υπάρχουν αυτοκίνητα όπου με πρώτο στάδιο παίρνουν 150 άλογα. Το διανοείστε? Τα σημερινά αυτοκίνητα που κυκλοφοράμε όλοι μας σχεδόν έχουν 150 άλογα. Υπάρχουν λοιπόν αυτοκίνητα που παίρνουν άλλον αυτοκίνητο. Ο προγραμματισμός του πρώτου σταδίου, για τον οποίο μιλάμε αυτή τη στιγμή, είναι απαραίτητος για όλους. Γιατί? Θα μπαίνετε μέσα στο αυτοκίνητό σας και θα γαμογελάτε. Γιατί στα σύγχρονα αυτοκίνητα που είναι πετρελαίου θα έχετε λιγότερη κατανάλωση και γιατί θα βγαίνετε να κάνετε μια προσπάθεια και θα την κάνετε σαν άνθρωπο. Έτσι. Στην ερώτηση, αξίζει να προγραμματίσω το αυτοκίνητό μου? Ναι, αρκεί να μην είναι ατμοσφαιρικό. Τα έχουμε πει αυτά. Ανατρέξτε το προηγούμενο βίντεο, το οποίο θα βάλω ένα link εδώ κάτω. Ανατρέξτε το βίντεο για να δείτε τι συμβαίνει με τα ατμοσφαιρικά αυτοκίνητα. Στα σημερινά αυτοκίνητα λοιπόν, τα οποία όσο επιτοπλίστων είναι turbo, πρέπει να γίνεται προγραμματισμός. Γιατί? Ζούμε σε μια εποχή όπου οι οικονομικές δυνατότητες του καθενός δεν είναι πάρα πολύ καλές. Άρα, για να μην πουλήσουμε το αυτοκίνητό μας και πάρουμε ένα καινούριο, μπορούμε να κάνουμε το ίδιο μας το αυτοκίνητο λίγο πιο δυνατό και να του δώσουμε μια καινούρια πνοή. Μπορούμε να έχουμε μείωση καυσίμου. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έχουν επαγγελματικά οχήματα, που είναι diesel όσο επιτοπλίστων, μπορούν να έρθουν σε εμάς και επειδή δεν τους ενδιαφέρει υποδυνάμει να τους κόψουμε παραπάνω το καύσιμο. Οι πελάτες οι οποίοι έχουν ΙΧ και θέλουν να έχουν το κάτι παραπάνω, μπορούν να έχουν το κάτι παραπάνω. Μην με ρωτάτε αν πρέπει να προγραμματίσουμε το αυτοκίνητό σας. Πρέπει να το προγραμματίσουμε το αυτοκίνητό σας. Σηκωθείτε από καναπέδες, τουαλέτες, καρέκλες και ελάτε να προγραμματίσουμε. Πρέπει να προγραμματίσουμε το αυτοκίνητό σας. Το αυτοκίνητο γίνεται άλλο αυτοκίνητο. Το λέω κάθε φορά και ο Πέτρος με κοροϊδεύει, αλλά οι πελάτες, όπως π.χ. πριν από 2 μέρες ένας κύριος έγραψε στο TikTok ότι μέχρι να φύγει στη Γερμανία θα χρειαστεί καινούργια λάστιχα. Τι να του πεις αυτού του ανθρώπου? Συγγνώμη, φταίω? Ο άνθρωπος κάθε φορά που μπαίνει στο αυτοκίνητο και το οδηγάει έχει χαμόγελο με εδώ πάνω. Όπως έκανε και σασμάν, έτσι, να κάνουμε και τα σασμάν σας. Ναι, κουστάρω. 2 θέλω. Θέλω ένα μεγάλο τσάι εγώ. Η άλλη ερώτηση η οποία μας γίνεται συνεχώς είναι αν είναι ασφαλές για τον κινητήρα. Ένα σωστά συντηρημένο εργοστασιακό αυτοκίνητο έχει τον ίδιο χρόνο ζωής με ένα σωστά συντηρημένο προγραμματισμένο αυτοκίνητο. Άρα, δεν περιμένουμε να δούμε ζημιές στον κινητήρα. Ο κινητήρας θα συνεχίσει να δουλεύει, αν και εφόσον γίνεται η συντήρηση από τον οδηγό σωστά και θα συνεχίσει να δουλεύει. Το πρώτο στάδιο δεν το φοβόμαστε. Είναι κάτι το οποίο το βάζουμε στο αυτοκίνητό μας και το ξεχνάμε. Έτσι. Θα δείτε ότι θα έρθετε να μας ξαναδείτε για το επόμενο σας αυτοκίνητο, όχι για το ίδιο το οποίο θα έχει προβλήματα. Όταν ξαναλέω, έχουμε να κάνουμε και τα πρώτα στάδια. Τα πρώτα στάδια είναι άφοβα. Το περάσαμε, τελειώσαμε. Πολλές φορές μας, για να σας δώσω να καταλάβετε, πολλές φορές μας έρχονται πελάτες από την άλλη άκρη της Ελλάδας. Έρχονται, προγραμματίζουν και φεύγουν. Αυτούς τους ανθρώπους δεν θα μπορούσαμε να τους δώσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα τους δημιουργεί προβλήματα το αυτοκίνητο, θα προλάβουν να φτάσουν στον προορισμό τους. Άρα είναι ασφαλέστατο, πρέπει όμως η συντήρηση του οχήματος να γίνεται σωστά και έτσι δεν θα έχουμε ποτέ προβλήματα. Για ελάτε. Προγραμματίζοντας λοιπόν το αυτοκίνητό σας, σίγουρα θα δείτε πολύ διαφορετική υποδύναμη αλλά και πάρα πολύ διαφορετική ροπή, έτσι. Η ροπή είναι αυτή η οποία μας κινεί κάθε μέρα μέσα στις πόλεις ή στον αστικό κύκλο. Αν σας το προγραμματίσω στο αυτοκίνητό σας, θα έρθετε και θα μου πείτε την άλλη μέρα. Έτσι έπρεπε να το έχει κάνει η αντιπροσωπεία. Επίσης, πρέπει να γνωρίζετε κάποια πράγματα. Κάποιοι κινητήρες είναι φτιαγμένοι για να δουλεύουν σε πολύ παραπάνω υποδυνάμεις και ο κατασκευαστής επιλέγει να τον τρέξει σε πολύ χαμηλότερη υποδύναμη. Αυτό γιατί συμβαίνει? Ας δώσω ένα παράδειγμα, έναν κινητήρα ο οποίος κυκλοφορεί κάθε μέρα γύρω μας και είναι ο 1600 turbo βενζίνης της BMW. Η BMW λοιπόν τον έχει βγάλει, ας πούμε για μοντέλα, στο 1.14 τον οποίο τον έχει στα 102 άλογα, στο 1.16 τον οποίο τον έχει στα 136 άλογα και στο 1.18 τον οποίο τον έχει στα 170 άλογα. Καταλαβαίνετε ότι αυτός ο κινητήρας είναι ολόιδιος. Το 114 με τα 102 άλογα με ένα πρόγραμμα πάει 200 φεύγα. Γιατί είναι ο ίδιος κινητήρας με τους άλλους.
Ο 136 με ένα πρόγραμμα πάει 200 φεύγα. Ο 170 με ένα πρόγραμμα πάει 200 φεύγα. Άρα βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη απέναντί μας να μας λένε και θα πάρεις το μοτέρ στα χέρια και δεν θα αντέξει το σασμάνι και θα... Ρε παιδιά, δεν σηκωνόμαστε το πρωί από το κρεβάτι μας να λέμε ποιανού το αυτοκίνητο θα ανατινάξουμε σήμερα. Αν μας ψάξετε λίγο στην αγορά, θα δείτε ότι δεν έχουμε ανατινάξει το αυτοκίνητο κανενός. Ξέρετε γιατί? Γιατί είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτό που κάνουμε και δεν ξεπερνάμε τα όρια τα οποία δεν θέλουμε εμείς. Αν έρθει λοιπόν ο οποιοσδήποτε πελάτης και μας πει «Μα εσύ αυτό το αυτοκίνητο βγάζει 200 άλογα ενώ ο άλλος το βγάζει 220», θα σας παροτρύνουμε να πάτε στον άλλον να το φτιάξετε με 220 άλογα γιατί αυτός ξέρει καλύτερα από εμάς τη δουλειά μας. Εμείς κοιτάμε τη μακροβιότητα, την ασφάλεια και το αυτοκίνητό σας. Όπως καταλαβαίνετε, δουλεύουμε μόνο και μόνο λόγω της φήμης μας. Δεν δουλεύουμε γιατί αγοράζουμε τους πελάτες μας. Οι πελάτες μας αγοράζουν. Άρα, δεν θέλουμε ζημιάς για κανέναν και δεν θα το θέλαμε ποτέ. Ο πελάτης ο οποίος θα κοιτάξει να πιέσει το αυτοκίνητό του παραπάνω, εμείς δεν θα τον αφήσουμε και δεν θα το κάνουμε. Οποτεδήποτε έχουμε έναν πελάτη ο οποίος θέλει να είναι ζημιογόνος απέναντι στο αυτοκίνητό του, δεν το προγραμματίζουμε. Άρα, θέλουμε να είμαστε ασφαλείς, θέλουμε να κάνουμε σωστή δουλειά και θέλουμε οι πελάτες να περνάνε από εδώ και να πίνουν καφέ, όχι να περνάνε από εδώ και να βρίζουν. Καταλαβαίνετε ότι έτσι είναι οι race rooms, έτσι θα είναι οι race rooms και δεν θα αλλάξουμε για κανέναν. Έτσι, τα λεφτά δεν είναι κάτι το οποίο θα μας αλλάξει. Ακόμα και να έρθει ένας πελάτης και να μας πει: Όχι, θέλω να μου το κάνεις τόσο άλλο και θα σου δώσω τόσα λεφτά, δεν θα το κάνουμε. Πιστευτείτε λοιπόν τα αυτοκίνητά σας σε ειδικούς οι οποίοι γνωρίζουν και όχι σε ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να μάθουν. Αν εσείς μετά από όλο αυτό το βίντεο δεν έχετε πιστεί, σκέφτομαι στα πτυχία μου. Πόσα πτυχία έχεις? 4. Θα τρελαθούμε. Μίτσο, προγραμματίζουμε έτσι γιατί θέλουμε να προγραμματίσουμε. Μίτσο, γιατί να προγραμματίσουμε? Ποιος ρωτάει? Αυτό σε ένα 0! Έλα, παίξε λίγο βίντεο. Παίξε ένα βίντεο λίγο.